Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brookhaven από τον υπολογιστή. Και θα πάω να βρω την αδερφή μου. Πάμε λοιπόν. Κάτσε, να πάω να βρω το house της, γιατί... Ωραία. Τώρα ψάχνω να βρω το house της από... Να το. Ωραία, βγαίνω από τη θάλασσα και πάμε να της χτυπήσω κουδούνι, να δούμε αν θα με αναγνωρίσει. Ωραία, πάμε. Κάτσε, το ανοίξω. Θα ανοίξει την πόρτα που μου έχει κάνει. Ωραία, Ευελίνα, μπήκα. Μ' ακούς? Πες γεια. Πού είσαι? Πού είσαι, παιδί μου? Πες γεια στους. Ακολουθούς, έλα, πια πες. Δεν με ακούς. Πες γεια, παιδί μου. Βλέπετε, είναι λίγο. Άστα να πάνε, σε βλέπω, είσαι έξω. Πες γεια στους φίλους μας, έλα. Άρα, μυστάκι. Να σου, πες γεια. Ωραία, τη βλέπετε λίγο. Τέλος πάντων, σκεφτόμουν να πάω στο μπεργκεράδικο. Τι λες κι εσύ? Καλά, θα φεύγω. Η αδερφή μου βλέπετε είναι ακόμα. Τέλος πάντων, εγώ πάω να βρω σπίτι. Αυτά. Βρήκαμε και σπίτι πίσω από το ξενοδοχείο. Λοιπόν, θα πάρουμε το σπιτάκι. Αυτό. Ωραία. Κάτσε να κλείσω. Οκ. Και τώρα πάμε στην μπεργκεράδικο μόνοι μας. Δεν ξέρω αν θα έρθει η αδελφή μου τώρα καθόλου μαζί μου. Θα έρθεις, τι λες? Μπα, δεν θα έρθει. Δεν ακούτε κι εσείς. Δεν μου λέει τίποτα ποτέ. Δεν θα έρθει. Εγώ πάω καμιά βόλτα τώρα. Πως άλλο και δεν είναι. Ή να σου πάω να δω στο φιλοδικά. Αν είναι Έλληνες. Τέλος πάντων. Άστα να πάμε. Εγώ ξέρω άλλο ποτέ. Άστος να μην μου ανοίγουνε. Κάτσε να δεις. Τι τους έχω. Ωραία. Βάζω αυτό εδώ. Όχι, το βάλουμε λάθος. Εδώ. Κανονικά θα μπαίνει και οι φίλοι μαζί, παιδιά. Αλλά άστο τώρα, δεν μπαίνει, βλέπετε. Αν είναι να μου κάνει τζον θα τη γνωρίσετε. Τέλος πάντων. Για να τη αδερφούλα μου. Πάμε, αδερφή. Δεν θα σας πει ποτέ για το ξέρετε. Ούτε σας μιλήσει καθόλου. Τώρα δεν σας έχει το πρώτο βίντεο. Είναι άστο.